mio diario è una fotografia, agli occhi di bambino un poco timido. La stringo forte al cuore e sento che ci sei. Fra i compiti di inglese e matematica, tuo padre e i suoi consigli, che monotonia. Lui con il suo lavoro ti ha portato via. Di certo il tuo parere non l'ha chiesto mai. Ha detto un giorno tu mi capirai. Chissà se tu mi penserai, se con gli amici parlerai, per non soffrire più per me. Ma non è facile, lo sai, a scuola non ne posso più, e i pomeriggi senza te, studiare è inutile, tutte le idee si affollano su te. Non è possibile dividere la vita di noi due. Ti prego aspettami, amore mio, ma illuderti non so. La solitudine fra noi, questo silenzio dentro me, è l'inquietudine di vivere la vita senza te. Ti prego aspettami, perché non posso stare senza te. Non è possibile dividere la storia di noi due. La solitudine fra noi, questo silenzio dentro me, è l'inquietudine di vivere la vita senza te. Ti prego aspettami, perché non posso stare senza te. Non è possibile dividere la storia di noi due. La solitudine. Διεθνή βραβεία Βεξίλουμ Τζουζέπε Σάκα 2023 στο Βατικανό. Το βραβείο κοινωνικής αλληλεγγύης πηγαίνει σε ένα νέο άντρα, τον Ανδρέα Λικανιώτη, ο οποίος διέσωσε κατά προσέγγιση 10 άτομα από ένα δυστύχημα τραγικό το οποίο έγινε όταν έγινε σύγκρουση δύο τρένων στα Τέμπη. Το γεγονός αυτό συνέβη στις 28 Φεβρουαρίου 2023 και είχαμε 57 νεκρούς, η πλειονότητα φοιτητές. Ανδρέα, συγχαρητήρια. Το λέω πραγματικά για να τριχιάζω όλο αυτό το γεγονός, ότι είχες την ψυχραιμία, είχες τη θέληση να σώσεις ανθρώπους και έσωσες πάνω από 10 ψυχές. Εσύ βρισκόσουν στο δεύτερο βαγόνι, σωστά? Σωστά, ήμουν στο δεύτερο βαγόνι. Τι συνέβη λοιπόν, τι ώρα έγινε το δυστύχημα? Η ώρα, περίπου δεν θυμάμαι ακριβώς το λεπτό, ήταν 11 και 20, 11 και 19 με 11 και 21 περίπου δηλαδή. Εκείνη την ώρα συγκρούστηκαν ουσιαστικά τα δύο τρένα για ένα λάθος που έγινε, στο οποίο βρέθηκαν να κινούνται στην ίδια γραμμή και συγκρούστηκαν περίπου σε πρόσθεση 300 χιλιόμετρα την ώρα με τοπική σύγκρουση. Σαφώς είναι πολύ μεγάλα τα νούμερα και πολύ οι τόνοι όλης αυτής της ορμής και γι' αυτό εξαϊολώθηκε όλο το τρένο και έφυγαν τόσες πτυχές από τη ζωή. Εσύ λοιπόν βρισκόσουν στο δεύτερο βαγόνι, μόλις είχες καθίσει στο κάθισμά σου, έτσι δεν είναι? Και ξαφνικά, ενώ μιλάς στο τηλέφωνο, επέρχεται η σύγκρουση. Τι έγινε μετά, αναποδογύρισε το βαγόνι? Το βαγόνι το δικό μου, μέχρι και το τρίτο δηλαδή, εκτροχιάστηκε και το πρώτο και το δεύτερο και το τρίτο, μαζί και η μηχανή εννοείται που εξαϊλώθηκε τελείως. Αναποδογύρισε δηλαδή εγώ όταν σταμάτησε το όλο μπαμ, εγώ βρέθηκα κάπου ανάποδα, να κοιτάω δηλαδή πάνω τις θέσεις. Κοίταγα πάνω το ταβάνι και ήταν πραγματικά οι θέσεις. Δεν είχα προσανατολιστεί ακόμα στο που βρίσκομαι, τι κάνω, αν καλά ζω. Και αφού σταμάτησε όλο αυτό, έπρεπε να αρχίσω κάτι και εγώ να κάνω. Πρώτα εννοείται να μπορώ να σωθώ εγώ και αφού μπορώ να σωθώ εγώ, αν μπορώ και καταφέρω να βοηθήσω κάποιες ψυχές, το οποίο και έκανα. Ουσιαστικά σπάς με μία βαλίτσα, αν θυμάμαι καλά, το τζάμι του τρένου, έτσι. Σωστά. Και τι γίνεται από εκεί και πέρα, βγαίνετε έξω? Αφού σπάσαμε τη βαλίτσα
με τη βοήθεια ενός άλλου παιδιού. Πήραμε τη βαλίτσα και σπάσαμε το τζάμι. Μετά έπρεπε να βγούμε από πάνω, από το παράθυρο και να πηδήξουμε από κάτω, διότι ήταν η μόνη έξοδος και η μόνη γενικά διαφυγή, διότι περικυκλωνόμασταν από φωτιές. Να πούμε όμως ότι στο βαγόνι το συγκεκριμένο υπήρχε φωτιά. Υπήρχε ουσιαστικά φωτιά από 3 διαφορετικές πλευρές, σωστά? Σωστά. Υπήρχε από την μπροστινή μεριά η μεγαλύτερη, από την πίσω μεριά που δεν μπορούσαμε από εκεί πέρα να πηδήξουμε και εννοείται και από κάτω μας, που επίσης δεν μπορούσαμε να φύγουμε, που ήταν το κάτω τζάμι που μπορούσαμε να σπάσουμε πιο εύκολα, αλλά λόγω ότι βρισκόντουσαν οι φωτιές ήταν και πολύ επικίνδυνο να σπάσει από μόνο του. Τι κατάσταση επικρατούσε ουσιαστικά στο βαγόνι εκείνη τη στιγμή? Στο βαγόνι η κατάσταση ήταν τραγική, όπως και σε όλα τα βαγόνια, πόσο μάλλον στα πρώτα όπου βρισκόμουν. Υπήρχαν άτομα που φώνασαν, υπήρχαν άτομα που ζητούσαν βοήθεια γενικότερα. Υπήρχαν άτομα που είχαν καεί, υπήρχαν άτομα τα οποία σκοτώθηκαν, υπήρχαν εγκαυματίες. Όλα αυτά. Ωραία, λοιπόν, εσύ έχεις την ψυχραιμία, βγαίνεις από το τζάμι και ουσιαστικά τι κάνεις, βοηθάς τα άτομα να βγουν έξω? Αφού σπάσαμε το τζάμι, κυρίως για να πάρουμε μια ανάσα στην αρχή, διότι ήταν αποπνητική ατμόσφαιρα από όλη αυτή την κάπνα που δημιουργούσε φωτιά. Άρχισαμε και εγώ, αλλά ήταν και άλλα άτομα που με βοήθησαν και απεγκλωβίσαμε άτομα. Κατάφερα και έβγαλα στην επιφάνεια στο παράθυρο πάνω άτομα να σκαρφαλώσουν, γιατί δεν ήταν και εύκολο να σκαρφαλώσει οποιοδήποτε πάνω στο παράθυρο χωρίς βοήθεια. Και να πηδήξουν ουσιαστικά. Και να πηδήξουν μετά από κάτω σε ένα υψόμετρο περίπου 4 μετρών. 4 μέτρα. Ναι, χωρίς υπερβολή. Υπάρχει κάποια φωνή που σου έχει μείνει πολύ έντονη ζητώντας βοήθεια, κάποιο άτομο? Χαρακτηριστικά θυμάμαι όταν είχα πηδήξει εγώ πλέον από το βαγόνι, μία κοπέλα που ζητούσε βοήθεια, ήταν τραυματίας σε πολύ άσχημο επίπεδο και ζητούσε βοήθεια και μου είπε δηλαδή στην ψύχρα που λέμε ότι πρόκειται να πεθάνει, ότι πρόκειται να μείνει ανάπηρη και όλα αυτά. Ήταν από αυτά που θυμάμαι περισσότερο και από αυτά που δεν θα ξεχάσω και ποτέ στη ζωή μου. Υπήρξε στιγμή που είπες ότι δεν θα τα καταφέρω? Φοβήθηκες? Υπήρξε στιγμή που ρίσκαρα τη ζωή μου εκείνη την ώρα, γιατί υπήρχε πολύ μεγάλη πιθανότητα για κάποια δεύτερη έκρηξη εκείνη την ώρα. Πράγμα που είχα σκεφτεί, είχα στο πίσω μέρος του μυαλού μου, αλλά παρόλα αυτά το ρίσκαρα, γιατί όπως έχω δηλώσει ξανά, αν έφευγα από εκείνο το σκηνικό χωρίς να βοηθούσα, χωρίς να πρόσφερα κάτι, πολύ απλά δεν θα είχα ήσυχο το κεφάλι μου, δεν θα πιστεύω ότι ίσως και να μην είχα ύπνο ποτέ. Εφόσον διέσως τους ανθρώπους, τους έβγαλες μέσα από το τρένο, μετά μου είπες ότι καθόσουν ουσιαστικά δίπλα σε τραυματίες και ειδικότερα σε μία κοπέλα που ήταν ουσιαστικά καμένη και της έδινες κουράγιο. Πού βρήκες, βρε αγόρι μου, το κουράγιο? Το κουράγιο ήταν όση ενέργεια μου είχε μείνει, αλλά μπορώ να πω ότι δεν ήταν τόσο η ενέργεια όσο η ψυχή που είχα εκείνη την ώρα και η ψυχραιμία. Γιατί το σώμα μέχρι κάποια στιγμή μπορεί να αποδώσει. Αλλά αυτό που μπορεί να αποδώσει ακόμα περισσότερο πάντα είναι η ψυχή. Τι έλεγες λοιπόν σε αυτή την κοπέλα όταν κάθισες δίπλα της? Ήταν οι δύο κοπέλες δίπλα-δίπλα, πολύ σοβαρά τραυματισμένες. Έδινα κουράγιο, άρχισα, τους μίλαγα, τους ρώταγα διάφορα πράγματα. Τελείως άσχετα. Ναι, μέχρι και σε ποια σχολή σπουδάζουν, τι ταινίες βλέπουν, τι σειρές, για να τους κρατήσω ξύπνιες, ώστε να μπορούν να έρθουν να βοηθηθούν από τους διασώστες, να τους πάρουν τα ασθενοφόρα και να μπορούν να φύγουν με ασφάλεια, κατά όσο είναι δυνατό. Το απευχόμαστε φυσικά, αλλά σε μία αντίστοιχη στιγμή που μπορεί να συμβεί κάτι και κάποιος θα χρειαστεί να δώσει βοήθεια, τι θα έλεγες σε όσους μας ακούνε? Η λέξη κλειδί λοιπόν είναι ψυχραιμία. Δεν με έχει εκπαιδεύσει κάποιος αυτό. Δεν θα πω ότι είναι λόγω του αθλητισμού, του πρώτου αθλητισμού που έκανα. Δεν θα πω ότι είναι λόγω του επαγγελματός μας. Να πούμε λιγάκι εδώ ότι ο Ανδρέας έχει πανελλήνια ρεκόρ, πανελλήνιες νίκες στην κολύμβηση. Πανελλήνιες νίκες, στην κολύμβηση. Αλλά πέρα από τη λέξη κλειδί που είναι η ψυχραιμία, είναι η ψυχή. Δηλαδή, αν εκείνη την ώρα δεν έχεις την ψυχή και το κουράγιο να μπορέσεις να βοηθήσεις τους ανθρώπους, ενώ ρισκάρεις και εσύ τη ζωή σου εκείνη την ώρα, πιστεύω ότι είναι και να το έχεις δουλέψει, αλλά είναι και να το έχεις ως άνθρωπος μέσα σου. Εμένα αυτό που λειτουργήσε πέρα από την ψυχραιμία και την ψυχή ήταν και ότι είμαι ως άνθρωπος πολύ πονόψυχος. Δεν θα μπορούσα να αφήσω κάποιον έτσι και να φύγω. Ανδρέα, κοιμάσαι καλά τα βράδια από τότε? Από τότε, λοιπόν, τον πρώτο μήνα ήταν αρκετά δύσκολο.
Δεν είχα πολύ ύπνο, δεν μπορώ να πω ότι είχα κακό ύπνο, απλά δεν είχα πολύ ύπνο. Ήμουνα συνέχεια σε μια εγρήγορση, ήμουνα συνέχεια σε μια ανακύκλωση έτσι, εικόνων. Οι αναμνήσεις έρχονταν μπροστά σου? Αναμνήσεις, ναι, οι αναμνήσεις κράτησαν και οι εικόνες αυτές, κράτησαν για αρκετό καιρό. Δεν σταμάτησαν να υπάρχουν, απλά με κρατούσαν σε μια εγρήγορση. Δεν ήταν ούτε με τρόμαζαν, ούτε μου δημιουργούσαν εφιάλτες ή κάτι τέτοιο. Σε καμία περίπτωση. Απλά ήμουν μόνιμα σε εγρήγορση, ήμουνα μόνιμα ότι έχω αυτές τις εικόνες, ότι έζησα όλο αυτό, ότι τι μπορεί να έγινε, να θυμηθώ και άλλα πράγματα. Και σιγά σιγά όσο τα σκεφτόμουν αυτά και όσο μιλούσα παραπάνω με άτομα, συνειδητοποιούσα και θυμόμουν περισσότερες ακόμα εικόνες. Γιατί οι περισσότεροι δεν έχουν καθαρή μνήμη από εκείνες τις μέρες. Λοιπόν, επειδή σπουδάζεις μηχανικό στη Σχολή Εμποροπλιάρχων και θα κάνεις πολλά ταξίδια με καράβια που ονειρεύονται θάλασσες, εύχομαι αυτά τα ταξίδια να πάρουν τις άσχημες αναμνήσεις και να είσαι πάντα ο Ανδρέας που γνωρίσαμε από τα ΜΜΕ. Εγώ σε γνωρίζω εδώ στη Ρώμη και σε αγαπώ πάρα πολύ. Στο λέω, δεν έχει σημασία πότε γνωρίζεις έναν άνθρωπο, είσαι παράδειγμα και συγχαρητήρια. Θα τα πούμε αύριο στο Βατικανό που θα πάρεις το βραβείο και θεωρώ ότι είσαι στολίδα για την πατρίδα μας. Σας ευχαριστώ πολύ και ανυπομονώ πάρα πολύ για την βράβευση. Είναι τιμή μου. Βραβείο Κοινωνικής Αλληλεγγύης από τα Διεθνή Βραβεία Βεξίλουμ Τζουζέπε Σάκα 2023 και στον Άγγελο Τσιαμούρα, ο οποίος είναι 19 μόλις χρόνων και λίγο πριν του έλεγα ότι είναι μικιός, όπως λένε στην Κρήτη, από όπου κατάγεται. Από πού είσαι? Από την Ιεράπετρα. Από την Ιεράπετρα. Κρήτης, ναι. Και σπουδάζεις τώρα στην Αθήνα διοίκηση επιχειρήσεων. Ήμουνα στη Θεσσαλονίκη, πήρα μία μεταγραφή στην Αθήνα και σπουδάζω διοίκηση επιχειρήσεων. Είσαι εδώ για το λόγο ότι βοήθησες πάρα πολύ με τη συνδρομή και άλλων προσώπων να διασωθούν γύρω στα 16 άτομα. Από εκείνο το δυστυχώς μοιραίο δυστύχημα, και λέω μοιραίο ως επιθετικό προσδιορισμό, διότι χάθηκαν 57 ζωές. Ωστόσο εσύ προσπάθησες, παρόλο που ήσουν στο πίσω βαγόνι, νομίζω ήσουν στο 5ο. Στο 6ο. Στο 6ο βαγόνι, έφυγες, πήγες στο 3ο βαγόνι και με τη συνδρομή σου και τη συμβολή σου διασώθηκαν πάρα πολλές ζωές. Να τονίσω ότι πήγα στο 3ο βαγόνι μαζί με τον κύριο Γιώργο. Από τον Ναύπλιο. Από τον Ναύπλιο που είναι ξυλουργός στο Άγιο Όρος. Δεν ξέρω, μου βγήκε σαν φυσικό συναίσθημα. Δεν ξέρω καν γιατί το συζητάνε ώρες πώς το έκανες ή πώς πήρες αυτή την απόφαση. Δεν νομίζω ότι πήρα κάποια απόφαση. Απλά πήγα αμέσως εκεί γιατί αυτό μου έβγαινε σαν συναίσθημα. Και τι αντίκρισες εκεί? Ήταν βαριές εικόνες. Δεν θέλω να σχολιάσω, να ξαναμπω σε λεπτομέρειες. Γενικώς υπήρχε πολύ φρίκι, υπήρχε ανακατοσούρα, υπήρχε πανικός. Γενικώς υπήρχαν, ούτε να το πω τώρα δεν μπορώ να εκφραστώ. Δεν πειράζει, να εκφραστείς όπως θέλεις. Ήταν πολύ συγκλονιστικό γεγονός, πολύ βαρύ. Γενικώς και οι αναμνήσεις μου τώρα, ας πούμε, και που συζητάω είναι λίγο θολές. Δηλαδή θολώνει το μυαλό μου γιατί μπαίνω σε μια διαδικασία να ξαναθυμηθώ και με χτυπάει λίγο. 16 άτομα. Βγάλατε τα άτομα αυτά από το τρένο, ήταν φοιτητές? Εντάξει, το ποσό δεν θέλω να πω αν είναι ακριβές 16, δεν θυμάμαι, πρέπει να ήταν γύρω εκεί. Τους πρώτους 10 τους βγάλαμε πολύ εύκολα γιατί μπορούσαν να κουνηθούν, δηλαδή μου έδινε ο κύριος Γιώργος από πάνω τους ανθρώπους και εγώ τους κατέβαζα για να μην χτυπήσουν. Ουσιαστικά ήταν αναποδογυρισμένο. Ήταν το βαγόνι, είχε πλαγιάσει και έτσι μου έδινε ο κύριος Γιώργος τους ανθρώπους από πάνω από το παράθυρο, είχε μπει μέσα ο ίδιος. Μου έδινε τους ανθρώπους ώστε εγώ να τους κατεβάζω. Μετά είχαν μείνει άλλα 3 άτομα
τα οποία χρειαζόντουσαν τους πυροσβέστες μόνο να τους βγάλουν, γιατί ήταν εγκλωβισμένοι από τα καθίσματα και χρειαζόντουσαν ειδικά ψαλίδια για να βγούνε. Έπρεπε να κοπούν ολόκληρες λαμαρίνες μόνο για να τους μετακινήσουν. Δεν μπορούσαμε να τους βγάλουμε από το παράθυρο. Ξέρω ότι έχεις πει ότι ήταν πολύ δύσκολα τα επόμενα βράδια, οι επόμενες νύχτες. Ναι, την πρώτη εβδομάδα δεν μπορούσα καλά να κοιμηθώ. Βασικά δεν θυμάμαι ύπνο την πρώτη εβδομάδα. Θυμάμαι απλά να έκλεινα τα μάτια μου και να ξυπνούσα ανά μισή ώρα, ανά ένα 20 λεπτό. Στον ένα μήνα κάπως καλυτέρευσαν τα πράγματα, τώρα είμαι μια χαρά, κοιμάμαι κανονικά. Δηλαδή μπορώ να πω ότι έχασα και ώρες από τη δουλειά, δηλαδή δεν ξυπνούσα, κοιμόμουν καλά. Το 12ωρο μου το έκλεινα. Υπάρχει κάτι που σε πονάει από εκείνες τις μέρες? Σίγουρα, νιώθω πολύ αδικημένος, ενώ όλοι που ήμασταν εκεί μέσα αδικημένοι, γιατί είδα ένα κράτος, πώς να το πω, όχι απέναντί μας, αλλά ούτε μαζί μας. Δηλαδή δεν μας βοήθησε, δεν μας στήριξε κάπως, δεν έκανε κάποια προσπάθεια ώστε να δει τι κάνουν αυτά τα παιδιά τα οποία επιβιώσανε ή αυτές οι οικογένειες. Δεν μιλάω για όλους, ίσως κάποιοι πήραν ψυχολογική στήριξη και όλα αυτά, αλλά εγώ προσωπικά και άλλα άτομα που ξέρω δεν δεχτήκαμε ούτε ένα τηλεφώνημα. Κάπου διάβασα ότι αισθανόσουν φοβερές τύψεις το πρώτο διάστημα για ένα κορίτσι που έσπασε το λαιμό της, τη νεαρή γιατρό. Την Ιφηγένεια, ναι. Την Ιφηγένεια. Εντάξει. Σου μίλησε? Όχι, δεν επικοινωνούσε. Τότε γιατί αισθανόσουν τύψεις? Στην αρχή είχα ρίξει το φταίξιμο πάνω μου, ότι αν ήμουν ίσο λίγο πιο γρήγορος, αν το είχα διαβάσει, αν ένα προαίσθημα μου το έλεγε πιο νωρίς, να μπορούσα να τους μετακινήσω πίσω, δεν ξέρω. Προσπαθούσα κάπως μάλλον να ρίξω το φταίξιμο κάπου και αντί να το ρίξω στους πραγματικούς υπαίτιους, το έριχνα στον εαυτό μου. Εντάξει, πλέον δεν έχω αυτές τις τύψεις. Το δούλεψα, το προσπάθησα και είμαι καλά. Είσαι ένα παιδί πάρα πολύ διακριτικό και έχεις διαχειριστεί όλη αυτή τη δημοσιότητα που σου δόθηκε με πολύ μεγάλη, αν θέλεις, αξιακή κατάσταση. Δεν ήθελες να βγαίνεις στην τηλεόραση, δεν ήθελες να μιλάς, δεν αισθανόσουν αυτό που έλεγαν τα ΜΜΕ ήρωας. Παρ' όλα αυτά, εγώ έχω να σου πω συγχαρητήρια για αυτό που έκανες. Είσαι ένα παράδειγμα. Είσαι ένα παράδειγμα εθελοντισμού και κοινωνικής αλληλεγγύης, διότι διέσωσες ζωές και αυτό είναι το σημαντικό. Και βρισκόμαστε εδώ στη Ρώμη, λοιπόν, μέσω της δικής σου βράβευσης, να δώσουμε και ένα παράδειγμα σε πάρα πολλούς νέους σε όλο τον κόσμο, να έχουν κοινωνική αλληλεγγύη. Αυτός είναι ο λόγος που και εγώ είμαι εδώ, διότι αν ήταν απλά μια συνέντευξη, φυσικά και δεν θα ερχόμουν. Είναι τεράστιο το παράδειγμα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ήσασταν κάνετε την πιο σωστή πράξη. Προσπαθήσατε να περάσετε κάτι το οποίο χρειαζόμαστε πλέον σήμερα. Και γενικώς αυτό που είπατε πριν με τις συνεντεύξεις, ναι, γιατί κάπου κατάλαβα στην πορεία ότι τελικά το ρεπορτάζ στην Ελλάδα, αυτό που μου έτυχε εμένα, δεν χειριζόταν σωστά τις καταστάσεις και έπαιξε δικό του κόλπο ώστε να κερδίσει τηλεθέαση και δεν έκανε σωστά τη δουλειά του. Οπότε είχα νευριάσει και γι' αυτό δεν ήθελα να εμφανίζομαι. Αλλά εδώ είμαι αυτή τη στιγμή γιατί θεωρώ ότι είναι κάτι πολύ σωστό αυτό που γίνεται. Καλή επιτυχία για αύριο. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι ως Έλληνες για αυτό που έκανες και θα δώσω ένα παγκόσμιο μήνυμα κοινωνικής αλληλεγγύης και ουσιαστικά και να αφιερώσουμε όλα αυτά τα βραβεία φέτος στη μνήμη των παιδιών και των θυμάτων από το δυστύχημα των τεμπών. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.
Ανδρέα, για ακόμη μια φορά σε καλωσορίζουμε στην εκδήλωση των βραβείων του Τζουζέπε Σάκα. Συγχαρητήρια για το βραβείο που είναι να παραλάβει σήμερα και με την ευκαιρία θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς νιώθεις που παραλαμβάνεις αυτό το βραβείο και αν αυτό το βραβείο σου δίνει την αίσθηση, τη δύναμη ότι κάτι συνέβη, κάτι άλλαξε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Αυτό το βραβείο σημαίνει πάρα πολλά για μένα και πιστεύω για τον οποιοδήποτε θα σήμαινε. Πιστεύω ότι από όλα αυτά που πέρασα και από όλα αυτά που κατάφερα και έκανα, δηλαδή και έσωσα με την ψυχραιμία μου, με κύριο γνώμονα την ψυχραιμία μου όλο αυτόν τον κόσμο, εν τέλει απέδωσε και αυτή τη στιγμή βραβεύομαι για αυτό το λόγο. Είναι μια αναγνώριση δηλαδή. Είναι μια αναγνώριση, σωστά. Τέλεια. Και αν υπάρχει κάτι το οποίο θα ήθελες να μοιραστείς αυτή τη στιγμή με όλους όσους μας βλέπουν, ποιο μήνυμα θα ήταν αυτό? Το μήνυμα που θα έδινα είναι πάντα να υπάρχει ψυχραιμία και ειρήνη στις μεταξύ σχέσεις, οποιασδήποτε και αν είναι αυτές, από τις πιο δύσκολες καταστάσεις μέχρι και τις πιο εύκολες, και κυρίως να αγαπάτε την οικογένειά σας, να δίνετε χρόνο σε αυτήν, γιατί την επόμενη μέρα ή το επόμενο λεπτό που δεν ξέρεις τι θα συμβεί. Εξαιρετικά. Αντρέα, για ακόμη μια φορά συγχαρητήρια για το βραβείο. Χαιρόμαστε που σε έχουμε μαζί μας. Να περάσεις υπέροχα. Σας ευχαριστώ πολύ. Στα βραβεία, στην εκδήλωση των βραβείων του Ιδρύματος Τζουζέπε Σάκα, θα ήθελα να σε ρωτήσω, βρισκόμενος εδώ και λαμβάνοντας αυτό το βραβείο, υπάρχει κάτι το οποίο θα ήθελες, μια σκέψη να μας πεις, να μοιραστείς? Νιώθω πάρα πολύ χαρούμενος που σήμερα μου δόθηκε η ευκαιρία να βρίσκομαι εδώ πέρα από την κυρία Βίκη Βαφατάκη και την κυρία Κατερίνα Νίκου, και πάρα πολύ τυχερός που μπορώ και στέκομαι στα πόδια μου αυτή τη στιγμή και είμαι εδώ σήμερα για την παραλαβή αυτού του βραβείου. Επίσης, κάτι άλλο που θα ήθελα να πω είναι ότι, παιδιά, χρειάζεται σήμερα η κοινωνική αλληλεγγύη. Πρέπει να βοηθάμε τον συνάνθρωπό μας για να πάμε μπροστά και μόνο έτσι θα πάμε μπροστά σαν κοινωνία. Πρόλαβες και την επόμενη ερώτησή μου. Άγγελε, και πάλι σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τεράστια τιμή που βρίσκεσαι μαζί μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια για το βραβείο σου. Να περάσεις καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Premio Volontariato e Solidarietà Sociale, Volunteering and Social Solidarity Award. Il video. Έξω η φωτιά, έλα έξω, όλοι. Είχε κόσμο μέσα. Τα μόνα πράγματα που φώτιζαν ήταν η πυρκαγιά και οι σπινθήρες. Όποιον κόσμο είδαμε που ήταν αβοήθητος, σαφώς και σπεύσαμε και εγώ και οι συμμετητές μου να βοηθήσουμε. Λειτουργήσα αμέσως, χωρίς να καν να το σκεφτώ. Τα πόδια μου πήγαιναν μόνα τους, τα χέρια μου πήγαιναν μόνα τους. Γενικώς υπήρχε τεράστια αδρεναλίνη και το μόνο που σκεφτόμουν ότι πρέπει να σώσω ένα ακόμα άτομο. Φιαλτικές εικόνες. Υπήρχαν άτομα ακροτηριασμένα, υπήρχαν άτομα με εγκάφματα, σοβαρά εγκάφματα. Καταφέραμε και σώσαμε τουλάχιστον 16 άτομα, εγώ και ένα παιδί, ο Γιώργος. Ήμασταν οι δύο που πήγαμε προς το βαγόνι 3. Είτε όλοι από το τρένο!
il premio Volontariato e Solidarietà Sociale va ai due ragazzi che sono qui con noi, Andreas Alikaniotis e Angelos Tsiamouras. A premiare Sua Eccellenza Ekaterina Katia Georgiou e il dottor Andrea Ciccini. It was a strong experience. Yeah, definitely. It was something that I think no one can imagine. Una situazione che non avrebbero mai immaginato ed è stata una fortissima esperienza. Do you remember something of that night? I can say that I remember everything. And I wish everyone, ricorda tutto quello che è successo quella sera. I wish everyone to not experience something like this never again. And me and Angelos want to say that this award is for the old people that died at this night. Come avrete intuito, hanno dedicato il premio alle persone che hanno perso la vita quella notte. Vi leggiamo la motivazione. I due studenti trovatisi coinvolti nel grave incidente ferroviario del 28 febbraio 2023 tra Tempe e Larissa, dove la collisione dei due treni ha causato 57 vittime, in gran parte studenti universitari, giovani come loro, con incredibile coraggio e straordinario altruismo, mettendo a rischio la propria vita, con le sole proprie forze sono riusciti a salvare 26 persone. Tale condotta esemplare è motivo di speranza e ha un tempo di riconoscenza comune. A loro va il premio Volontariato e Solidarietà Sociale. Congratulations.